πριν από λίγα χρόνια το θεωρούσαμε αρκετό μόνο και μόνο να τις θαυμάζουμε μέσα από τις σελίδες περιοδικών διεθνούς κυκλοφορίας. Να όμως που το όνειρο δεν θα αργούσε να γίνει πραγματικότητα. Τα ωραιότερα κορίτσια του κόσμου δεν θα αργούσαν να κατακλείσουν τις αίθουσες VIP των ελληνικών αεροδρομίων. Όχι για ταξιδάκια αναψυχής, αλλά για επαγγελματικούς λόγους. Εκείνες που η χάρη, η φινέτσα και η προσωπικότητά τους τις έκανε γνωστές στα πέρατα του κόσμου, εκείνες που παρουσίασαν για πρώτη φορά δημιουργίες επωνύμων μέτρα από όλη την Ιφίλιο, θα έφτανε η ώρα να αποδείξουν ότι οι επιδείξεις στη χώρα μας δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτε και από κανέναν. Πολλοί Έλληνες σχεδιαστές που είχαν τη χαρά να δουν τις δημιουργίες τους παρουσιασμένες από διάσημα μοντέλα του εξωτερικού. Από τους πρώτους, ο Βασίλειος Κοστέτσος, που κατόρθωσε μέσα σε λιγότερο από 2 χρόνια να κάνει σημαντικότατες μετακλήσεις σε συνεργασία με γνωστά πρακτορία μοντέλων. Αύριο του 1990, Cindy Crawford και η συλλογή του σχεδιαστή The Feminine Line of a Colorful Opera ταράζουν τα νερά.
eyes when the truth is clear. I think she knew what I wanted to hear. Spin them around like a weed on fire. Walking on tightrope for love's highway. Fatal attraction is where I'm at. There's no escaping me. I just wanna be. Χρόνο μετά έρχεται η σειρά της τριπλής έκπληξης. Λίντα Ευαγγελίστα, Ναόμι Καμπέλ και Κρίστη Τέρλινγκτον δεν μένουν για περισσότερο από ένα 24ωρο στην Αθήνα, αλλά ο επόϊχος της επίσκεψής τους δεν έχει σβήσει ακόμα. Αποτέλεσμά της, η πολύ συζητημένη επίδειξη με τίτλο The Modern Line of Greek Revolution. Τι σας έφερε στην Ελλάδα, τα χρήματα, το όνομα του Έλληνα σχεδιαστή ή αυτά που έχετε ακούσει για τη χώρα μας? Όλα τα παραπάνω. Το ίδιο πράγμα. Ο πλαστικός χειρούργος παραμένει ο καλύτερος φίλος ενός μοντέλου. Δεν έχω αγγίξει ποτέ τίποτα. Ποια είναι η γνώμη σου για την πλαστική χειρουργική? Συμφωνώ με την πλαστική χειρουργική, σε κάνει να δείχνεις καλύτερο. Σε πολλές περιπτώσεις όμως που σε κάποιο πρόσωπο βλέπεις ότι έχει γίνει η πλαστική χειρουργική, δεν νομίζω ότι έχει λειτουργήσει σωστά. Σε ποια έκταση πιστεύετε ότι είστε οι μάνατζερ των εαυτών σας? Ολοκληρωτικά πιστεύω ότι είμαι ο μάνατζερ του εαυτού μου. Ποιο είναι το μυστικό της επιβίωσης σε έναν πικρά ανταγωνιστικό χώρο όπως έχει χαρακτηριστεί το modeling? Να δουλεύεις σκληρά, να έχεις ισχυρή προσωπικότητα, να είσαι επαγγελματίας. Ένα σωρό διαφορετικά πράγματα. Πρέπει να είσαι όμορφος επίσης. Αλλά αυτό δεν είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Πολύ σημαντικότερο είναι ο τρόπος που χειρίζεσαι τον εαυτό σου και η ικανότητα του να είσαι επαγγελματίας με τους ανθρώπους που δουλεύεις μαζί. Μαντόνα της μόδας, Audrey Hepburn, μαύρη Marilyn Monroe. Πόσο αποδέχεστε τους τίτλους? Αν αυτά είναι τα πρότυπά σας, πόσο ανταποκρίνεστε στα αυτά? Δεν νομίζω ότι είμαστε κάτι από αυτά που προανέφερες. Πιστεύω ότι όλοι εμπνέονται από τη Marilyn Monroe, την Audrey Hepburn και την Brigitte Bardot και η μόδα θα έλεγα ότι επαναλαμβάνεται. Ο κόσμος μας δίνει μηχανικά έναν τίτλο, ένα όνομα, αλλά ο καθένας είναι άτομο αφύπακτο και έχει τη δική του προσωπικότητα. Εσύ, Κρίστη, τι έχεις να μας πεις για το δήλο της Audrey Hepburn? Πιστεύω ότι είναι πολύ κολακευτικό, αλλά πιστεύω ότι είμαι διαφορετική, μοναδική. Η Hepburn είναι μια πολύ σπουδαία γυναίκα, αλλά δεν βρίσκω ομοιότητες με αυτήν. Μαντόνα της μόδας. Νομίζω ότι περισσότερο είμαι γνωστή με το όνομά μου, Λίντα Ευαγγελίστα, και όχι ως Μαντόνα της μόδας. Από ό,τι έχετε ακούσει και δει, έχετε κάποια άποψη για την Ελληνίδα γυναίκα? Τι θα τη συμβουλεύατε να κάνουν αν ήθελαν να αποκτήσουν ένα καλοδιατηρημένο σώμα? Να τρώνε υγιεινά, να προσέχουν το σώμα τους και να διατηρούν τον εαυτό τους με το σωστό τρόπο. Δεν γεννιόνται όλοι οι άνθρωποι αδύνατοι και πολλοί έχουν γενετικά προβλήματα. Πρέπει ο καθένας να προσπαθεί το καλύτερο με τις δυνατότητες που διαθέτει. Πιστεύω κι εγώ σε αυτό. Δεν πρέπει να προσπαθεί κανείς να γίνει κάποια από εμάς, κάποια από τα κορίτσια που βγαίνουν στα περιοδικά. Πρέπει βέβαια να ακολουθούν μερικές δεδομένες συνταγές, αλλά ποτέ να μην προσπαθεί να κάνει τον εαυτό του κάτι που δεν είναι.
One last question. Βάζετε μόνοι σας το make-up σας? Είναι πάντα τόσο επιτυχημένο?